Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τσουρέκι. Πλησιάζει το Πάσχα, οπότε θα σας δώσω μια συνταγή την οποία την κάνω εδώ και 8 μήνες. Την κάνουμε για το σπίτι, 1-2 φορές το μήνα σίγουρα. Είναι εύκολη, μπορεί να γίνει στο χέρι, μπορεί να γίνει στο ζυμωτήριο, μπορεί να γίνει στο μίξερ. Μην αγχωθείτε καθόλου, θα σας δείξω όλα τα βήματα για να έχετε επιτυχία. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, όπως σας είπα, την κάνω συνέχεια τη συνταγή αυτή, γι' αυτό και έχω κρατημένο ένα κουτάκι για να μπορεί να με βοηθάει. Θα τα μετρήσουμε όλα με το κουτάκι, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, σε ένα μπολ πάμε να φτιάξουμε ένα προζύμι. Έτσι, σε ένα μπολ θα βάλω χλιαρό νερό, ένα κουτάκι λοιπόν και μισό. Εδώ έχω ζάχαρη που θα βάλω στο τσουρέκι μου, έτσι είναι 550 γραμμάρια, θα πάρω μία κουταλιά και άλλη μία. Έτσι, είναι σύνολο 550 γραμμάρια. Θα βάλω 150 γραμμάρια νοπή μαγιά, 6-7 φακελάκια ξερί. Ωραία. Πάμε να ανακατέψουμε. Θέλουμε να διαλυθεί. Το νερό μου να είναι χλιαρό, όχι καυτό. Εδώ έχω 2 κιλά αλεύρι. Και όπως βλέπετε παίρνω από τα 2 κιλά για να φτιάξω το προζύμι μου. Θα βάλω τόσο ώστε να γίνει ένας χυλός. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι ένας χυλός, έτσι, νερουλός, όχι πολύ πηχτός. Δεν παίζει ρόλο το πόσο νερουλό ή πηχτό είναι, γι' αυτό και δεν σας λέω αναλογία. Ένα προζυμάκι, το αφήνουμε στην άκρη. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε την υπόλοιπη ζάχαρη, 30 γραμμάρια μαχλέπι, 2 με 3 γραμμάρια μαστίχα, 2 βανίλιες, μία καλή τσιμπιά αλάτι, 5 αυγά. Τα αυγά μου είναι περίπου 300 γραμμάρια και σας το λέω γιατί ξέρετε ότι παίζει ρόλο. Θα βάλω το ζαχαρούχο μου. Εάν κάποιο υλικό ξεφύγει θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Πάντα τα υλικά τα βάζω και στην περιγραφή αλλά και στο πρώτο σχόλιο. Λοιπόν, ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα πάρω και το χυμό του. Θα ανακατέψω. Αφού ανακάτεψα, ανάβω τη φωτιά μου full και κρατάω την κατσαρόλα μου για 2 λεπτά επάνω ανακατεύοντας συνέχεια. Έτσι, δεν θα το κάνετε παραπάνω, 2 λεπτά. Θέλουμε ίσα να γίνει λίγο χλιαρό το μείγμα μας, ούτως ώστε να μην σοκάρουμε τη μαγιά μας όταν θα πέσουν τα υλικά μας μέσα. Κλείνουμε τη φωτιά μας, πέρασαν τα 2 λεπτά. Βγάζουμε από τη φωτιά κατευθείαν. Η μαγιά μου είναι έτοιμη, κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει. Θα την ρίξω στον κάδο. Ανακατεύω λίγο. Θα ρίξω τώρα και το άλλο το μείγμα μου. Θα ρίξω το αλεύρι μου, αλλά όχι όλο. Πάντα κρατάμε λίγο. Βλέπετε, πάω για ζύμωμα σε χαμηλή ταχύτητα για 5 λεπτά. Βλέπετε, θέλουμε σιγά σιγά ανακάτεμα. Μην βάζετε τα μίξερ σας σε δυνατές ταχύτητες, το μόνο που θα καταφέρετε είναι να κάψετε το μίξερ σας. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και το υπόλοιπο αλεύρι. Όσο δουλεύουμε τώρα χωρίς να έχει πέσει το βούτυρο μπορείτε να βάλετε όσο αλεύρι θέλετε. Λοιπόν, εάν δείτε την ζύμη κολλάει στα χέρια μας, έτσι, εγώ θα χρειαστεί να βάλω 150 γραμμάρια αλεύρι ακόμα γιατί θέλουμε ένα πολύ σφιχτό ζυμάρι. Λοιπόν, θα ρίξω τώρα τα 150 γραμμάρια μέσα, έτσι. Οπότε, μέσα το αλεύρι που έχει πέσει είναι 250. Συνεχίζω το ζύμωμα για άλλα 2-3 λεπτά να ενσωματωθεί το αλεύρι αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε.
Καταρχήν βλέπετε έχει καθαρίσει ο κάδος στα πλάγια και έχει μαζευτεί το ζυμάρι στη μέση. Έχουμε ένα πολύ σφιχτό ζυμάρι, εντάξει. Για όσες κυρίες τώρα έχουν μικρό μίξερ, μπορείτε να κόψετε στη μέση την ζύμη αυτήν και να την κάνετε σε δύο μέρη, έτσι, να βάλετε βούτυρο δηλαδή σε δύο μέρη. Εάν έχετε μεγάλο μίξερ δεν υπάρχει πρόβλημα, θα σας δείξω τώρα. Όσες κυρίες δεν έχετε μίξερ και θέλετε να τα κάνετε στο χέρι, εγώ όπως βλέπετε το βούτυρο το έχω σε θερμοκρασία δωματία, δεν το έχω λιώσει. Εάν δεν έχετε μίξερ θα πρέπει να το λιώσετε λιγάκι, εντάξει. Θα ρίξω ένα κομμάτι, δύο κομμάτια και ξεκινάμε. Κομματάκια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Έχω βάλει όλο μου το βούτυρο μέσα, έτσι 400 γραμμάρια όπως σας είπα, και έχω μία ζύμη η οποία είναι ελαστική. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Λοιπόν, εάν είναι πολύ σφιχτή η ζύμη σας, είναι εύκολο να την διορθώσετε. Βάλτε λίγο γάλα. Βάλτε λίγο βούτυρο, έτσι, να διορθωθεί η ζύμη σας, να έχετε μία ζύμη η οποία ναι μεν δεν θα κολλάει στα χέρια, έτσι, αλλά θα μπορείτε να την δουλέψετε. Και μην ξεχνάτε ότι μετά το πρώτο φούσκωμα η ζύμη αλλάζει υφή. Η ζύμη μας είναι αυτή. Να επαναλάβω, μην αγχωθείτε το ότι εγώ έχω ζυμωτήριο και εσείς δεν έχετε. Το ίδιο πράγμα μπορείτε να κάνετε σε μίξερ, το ίδιο πράγμα μπορείτε να κάνετε στο χέρι. Απλά στο χέρι θα κουραστείτε λίγο παραπάνω κάνοντας αυτό το πράγμα. Εντάξει, παίρνετε τη ζύμη δηλαδή και κάνετε αυτό το πράγμα. Τραβάτε και μαζεύετε. Τραβάτε και μαζεύετε. Χαράζουμε το ζυμάρι μας σε σχήμα σταυρού για να αναπνέει. Έτσι σκεπάζουμε και το αφήνουμε σε ζεστό μέρος να γεμίσει το μπολ μας. Εάν δεν έχετε ζεστό μέρος μπορείτε να ανάψετε 40-50 βαθμούς την κουζίνα σας, έτσι να την αφήσετε 5 λεπτά να σβήσει το λαμπάκι, να κλείσετε τη φωτιά και να το βάλετε μέσα στο φούρνο να ζεσταθεί εκεί. Λοιπόν, η ζύμη μου είναι έτοιμη. Κοιτάξτε. Θα κόψω κομμάτια των 250 γραμμαρίων. Εσείς μπορείτε να κόψετε από 150 γραμμάρια μέχρι και 250, ανάλογα το μέγεθος που θέλετε. Εντάξει. Λοιπόν, πάω να κόψω τώρα κομμάτια των 250 γραμμαρίων και να σας δείξω πώς γίνονται οι πλεξούδες. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε μόλις κόψετε το ζυμάρι σας είναι αυτό. Να ξεφουσκώσετε τυχόν αέρα που μπορεί να έχει μέσα το ζυμάρι. Και η επόμενη κίνηση είναι αυτή. Πιέζουμε από τη μέσα μεριά και βγαίνουμε προς τα έξω. Εντάξει. Κοιτάξτε πόσο λία είναι η ζύμη μας. Όπως σας είπα, την ώρα που ανακάτευα, βάλτε σταδιακά το βούτυρό σας μέχρι να φτάσετε σε ένα σημείο η ζύμη να μην κολλάει. Εάν σας είναι νερουλή, δεν μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα. Εάν σας είναι σφιχτή όμως, μπορείτε να βάλετε το βούτυρο, μπορείτε να βάλετε το γάλα και να διορθώσετε τη ζύμη σας. Οπότε επειδή είναι υγρό και το βούτυρο, έτσι, το βάζουμε σταδιακά. Ανοίγουμε μέχρι ένα σημείο και το αφήνουμε. Παίρνουμε το πρώτο, γιατί το αφήνουμε να ξεκουραστεί και να δουλέψει λίγο η μαγιά. Κοιτάξτε τώρα πως ανοίγει και δεν μαζεύει. Μην βιάζεστε, δεν υπάρχει κανένας λόγος, η μαγιά σας δεν έχει πρόβλημα, μην αγχωθείτε λοιπόν. Διορθώστε τη ζύμη σας να έχετε μια όμορφη, ωραία, λία ζύμη. Έχουμε τα τρία κορδόνια μας. Ξεκινάμε πάντα από τη μέση. Εντάξει, δεν θα μου ξεκινήσετε από εδώ, γιατί δεν κάνει ωραίο τσουρέκι. Και απλά αυτό που έχετε να κάνετε είναι να παίρνετε το κορδόνι και να το ακουμπάτε. Εάν το τραβήξετε, στο φούσκωμα θα σας σκιστεί. Εντάξει, οπότε τι κάνετε, απλά ακουμπάτε. Εδώ πιέζουμε και θα πάρουμε τώρα το τσουρέκι και θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα το γυρίσουμε ανάποδα και θα συνεχίσουμε να κάνουμε το πλέξιμό μας όπως κάναμε και πριν. Βλέπετε? Χωρίς να πιέζετε και χωρίς να τραβάτε τα κορδόνια σας. Τα κορδόνια όταν τα τραβάτε, σίγουρα το μόνο που θα κερδίσετε είναι όταν τα ψήσετε να σας ανοίξουν εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ.
Βλέπετε με το χέρι μου και το βάζω από την κάτω μεριά. Θα πάρουμε ένα κομμάτι λαδόκολλα, θα ακουμπήσουμε το τσουρέκι μας επάνω για να μπορούμε να το διαχειριζόμαστε. Και θα το βάλουμε σε ένα ταψί. Αφήστε τα τσουρέκια σας να ξεκουραστούν και να διπλασιαστούν. Αφού αφήσαμε μισή ώρα τα τσουρέκια μας να πάρουν τα πάνω τους, να φουσκώσουν, έτσι ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εντάξει, εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλω λίγο νερό μέσα, ένα σφινάκι και μία τσιμπιά αλάτι. Πάμε να λείψουμε τώρα, απλά προσπαθήστε όσο μπορείτε να μην πιέσετε καθόλου τα τσουρέκια σας. Έτσι, ελαφρά. Εδώ έχω αμύγδαλο φιλέ. Μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και σουσάμι. Όταν έχουμε να κάνουμε με ζύμη η οποία είναι πάνω από 500-550 γραμμάρια, θα ψήνετε χαμηλά τη σχάρα σας και στα 25 λεπτά, επειδή δεν θέλουμε να παίρνουν πολύ χρώμα, να έχει αυτό, ξέρετε, το μαύρο, το άσχημο χρώμα, θα σας δείξω τι θα κάνετε. Θα σας δείξω για ποιο λόγο έβαλα τη διπλή λαδόκολλα. Κοιτάξτε, βλέπετε, το τσουρέκι όταν θα φουσκώσει θα πάει εκεί που θέλει αυτό. Θα το βοηθήσει δηλαδή η διπλή λαδόκολλα που έβαλα και θα πάει να απλώσει και να γίνει ένα ωραίο φουσκωτό τσουρέκι. 25 λεπτά μετά θα το δείτε να αρχίσει να παίρνει χρώμα. Μην αγχωθείτε, θα κάνετε αυτό το πράγμα. Μία λαδόκολλα από πάνω. Και θα το αφήσετε 35 με 40 λεπτά να ψηθεί καλά το τσουρέκι. Γιατί αν δεν ψηθεί, έτσι θα σας κάτσει μόλις το βγάλετε. Η πρώτη μου φουρνιά μόλις βγήκε, είναι ένας αφρός, αφήνεται, κρυώνεται σε σχάρα και καταναλώνεται. Έτοιμα και κομμένο βέβαια, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μου, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.